Να σου πω ότι κάθε φορά που κάνω αυτό το ταξίδι εδώ κοντά σου και ξέρεις ότι έρχομαι από μακριά, είναι ένας μεγάλος πλούτος πνευματικός για μένα και με ακολουθεί σε όλη την πορεία και στην καθημερινότητά μου. Σήμερα ήρθα γιατί έχω κάποια θέματα σοβαρά πνευματικά που θέλω να συζητήσω μαζί σου και ξέρω ότι οι συμβουλές, οι απαντήσεις σου είναι μεγάλο φως. Αλλά αυτό που θέλω πραγματικά είναι να είμαι εδώ στην κουβέντα που έχεις υποσχεθεί ότι θα κάνεις ένα βίντεο και θα μιλήσεις για τη Σαμαρίτιδα, για το πηγάδι του Ιακώβ και τη σχέση της Σαμαρίτιδας με το νερό της ζωής. Ξέρεις ότι είναι ένα θέμα που το αγαπώ πάρα πολύ και ήθελα να ήμουν εδώ παρέα, να τα πούμε από κοντά, να τα νιώσω ζωντανά μαζί σου. Και μετά μιλάμε και για τα υπόλοιπα, σε υπόλοιπες ερωτήσεις που έχω να σου κάνω. Οπότε είμαι εδώ, ανοιχτή ψυχή, αυτιά και καρδιά, να σε ακούσω έτσι πως μόνο εσύ μπορείς να αγγίξεις την καρδιά μου. Ωραία. Τιμητικά όλα και πολύ ωραία τα λόγια σου, Βασιλική. Όντως δεσμεύτηκα σε αυτούς που ακούν και ψηλαφίζουν νοήματα ζωής και ερευνούν το μυστήριο της ύπαρξής τους και είπα ότι στις ομιλίες με το νερό της ζωής θα μιλήσουμε και για την Σαμαρίτισσα ή την συνάντηση του Χριστού με τη Σαμαρίτισσα, είδες τι είπα, του Χριστού με τη Σαμαρίτισσα, και όλη αυτή την ιστορία που πιστεύω τουλάχιστον στον Ορθόδοξο και πολύ κόσμο και σε άλλους λαούς είναι γνωστή. Δεν είναι κάποια ιστορία που δεν την ξέρει ο κόσμος. Βεβαίως υπάρχουν και οι άνθρωποι που δεν την γνωρίζουν και γι' αυτό θα πρέπει να αναφέρουμε κάποια πράγματα σχετικά με την ιστορία, να γίνει πιο κατανοητή όλη η συζήτηση. Το νερό της ζωής, για πολλούς που αγνοούν, είναι η ύπαρξή μας. Η οντολογική μας ύπαρξη είναι αυτό που λάβαμε ως οντότητες και πάνω εκεί ο λόγος μας που σαν οντότητες έχουμε θα χρωματίσει το προσωπικό νερό της ζωής μας. Το είδωρ το ζών για εμάς. Έτσι, το δικό μας. Λοιπόν, κοίταξε τώρα. Είναι πολύ σοβαρό το κεφάλαιο αυτό. Εμείς οι άνθρωποι εδώ πέρα, σε όλη την διάρκεια της ζωής μας, ο καθένας από εμάς είναι μία οντότητα προς εξέλιξη. Όπως και να έχει, είδαμε στα βίντεο και στις ομιλίες ότι ο άνθρωπος είναι ο λόγος που μέσα του έχει. Ένας Άγιος άνθρωπος έχει Άγιο Λόγο μέσα του. Ένας πονηρός άνθρωπος έχει πονηρούς λόγους μέσα του. Ένας κοσμικός άνθρωπος έχει κοσμικούς λόγους μέσα του. Ο λόγος καθορίζει την ύπαρξη, την οντολογική ύπαρξη που ο κάθε ένας έχει. Ένα πικρό συναίσθημα είναι πικρό γιατί ο λόγος το καθορίζει έτσι. Ένα καθαρό συναίσθημα είναι καθαρό γιατί ο λόγος το καθορίζει έτσι. Βέβαια μέσα σε όλο αυτό το του ανθρώπου που εργάζεται μέσα του ο λόγος, η ζωή του, η ελεύθερη έκβαση, η ελεύθερη θέλησή του, η στάση ζωής που θα έχει είτε προς τη δυσκολία είτε προς την ευκολία παίζουν σημαντικότατο ρόλο. Όλα όμως καθορίζονται από τον υπαρξιακό λόγο. Για αυτούς που άκουσαν τις ομιλίες μου, αυτά δεν είναι παράξενα λόγια. Για αυτούς που έχουν μελετήσει τα έργα μου, αυτά δεν είναι κάτι δύσκολο. Και έρχομαι τώρα να σου απαντήσω, γιατί είπα θα κάνω ένα δώρο σε αυτούς που ακούν νοήματα ζωής. Ο Χριστός, έχοντας φύγει από ένα περιβάλλον εχθρικό, έχει, θα λέγαμε, παραμερίσει στην επίγεια ζωή του, και τώρα θα μιλήσουμε πρωτίστως για το ατομικό, για το
είπαμε ότι το Ευαγγέλιο το γνωρίζουμε σε ατομικό επίπεδο, σε συνύπαρξη επίπεδο και σε θεολογικό επίπεδο. Εμείς θεολογικά θα το αγγίξουμε ελάχιστα όπου είναι απαραίτητο. Θα κινηθούμε περισσότερο ατομικά και στη συνύπαρξη. Ατομικά λοιπόν η Σαμαρίτισσα είναι μέσα μας. Το Χριστό πνεύμα το αναζητάει η ψυχή μας. Οι απορίες και οι διάλογοι που γίνονται σε όλο το Ευαγγέλιο, είτε σαν Ιούδας, είτε σαν αγαπημένος μαθητής, είτε άλλη στιγμή σαν Φαρισαίος, είτε άλλη στιγμή σαν παράλυτος, είτε άλλη στιγμή σαν νομοθέτης, είτε σαν νομοδιδάσκαλος, είτε σαν λεπρός, είτε αυτά υπάρχουν μέσα μας και αυτά είναι κατανοητά. Πάμε τώρα στην πεμπτουσία. Το νερό της ζωής μας είναι η ύπαρξή μας. Η ποιότητα που έχει η ύπαρξή μας καθορίστηκε από το λόγο. Δεν γίνεται αλλιώς. Πικρός άνθρωπος, πικρός λόγος. Άγιος άνθρωπος, άγιος λόγος. Εννοείται ότι τον υπηρετείς αυτό, έτσι. Ναι. Κοσμικός άνθρωπος, κοσμικός λόγος. Πορνικός άνθρωπος, πορνικός λόγος. Καχύποπτος άνθρωπος, καχύποπτος κυρίαρχος λόγος μέσα στην ύπαρξη. Ο άνθρωπος είναι ο λόγος. Καλός άνθρωπος, άρχον λόγος που υπηρετεί η οντότητα του ανθρώπου είναι καλή. Μέσα μας είναι ολοκληρωμένος ο λόγος. Δεν είναι μισός. Ο λόγος ζει μέσα μας. Δηλαδή, ένας άνθρωπος μπορεί να καταλάβει ότι ένα βιβλίο είναι ένα βιβλίο με λόγο. Ένας άνθρωπος όμως είναι ζωντανός ο λόγος. Γίνεται υπαρξιακός ο λόγος. Άλλωστε και ο Θεός είναι λόγος. Εν αρχήν ο λόγος. Γίνεται μία συζήτηση και μία σοβαρή συνάντηση του Χριστού με την Σαμαρίτισσα. Η γυναίκα αυτή πηγαίνει στο πηγάδι για να βγάλει νερό. Εκεί στο πηγάδι, κατά θαυμαστό τρόπο, η γυναίκα αυτή συναντάει έναν μεγάλο προφήτη κατά τα τότε δεδομένα, συναντάει έναν μεγάλο δάσκαλο για τα τότε δεδομένα, συναντάει όμως και έναν Θεό για τα τότε και για τα σημερινά και για τα αιώνια δεδομένα. Τι συμβαίνει εκεί? Ενώ πηγαίνει να βγάλει ένα νερό να πάει στο σπίτι της, γιατί έτσι είχε η τότε κατάσταση, βρίσκεται μπροστά της ο Χριστός να κάθεται δίπλα στο πηγάδι στην πηγή. Και εδώ θέλω να πω σε όλους σας ότι ο κάθε άνθρωπος πρέπει να καταλάβει τα πάντα στη ζωή του σαν πηγές. Το πηγάδι ήταν μια πηγή νερού. Ο κάθε άνθρωπος πρέπει να μυσταγωγήσει, να καταλάβει, να νιώσει τον εαυτό του και όλα τα της ζωής, εσωτερικά και εξωτερικά, σε επίπεδο ατομικότητας της συνύπαρξης ως πηγές. Οι σκέψεις σου είναι πηγές που δίνουν ή νερό δηλητηριασμένο ή καθαρό. Τα συναισθήματά σου είναι πηγές που δίνουν νερό καθαρό ή δηλητηριασμένο. Η πίστη σου είναι πηγές που μπορεί να έχουν καλό νερό ή όχι. Οι αγάπες σου, προσέχετε τι αγαπάτε και πως αγαπάτε και γιατί αγαπάτε. Οι αγάπες σας μπορεί να είναι πηγές οι οποίες σας οδηγούν στην καταστροφή. Φαντάσου κάποιος που αγαπάει την ασωτεία, τα ποτά, τα ναρκωτικά, πού πηγαίνει, τι έχει επιλέξει. Οι μορφές ελευθερίας που εσύ διψάς σαν οντότητα να ζήσεις. Γιατί θα δούμε πιο κάτω τη Σαμαρίτισσα, αναζητώντας υπαρξιακά την ελευθερία, μέσα από τους νόμους της σάρκας, βίωνε η γυναίκα ή ήθελε η γυναίκα να βιώσει, να γνωρίσει την ελευθερία της σαρκικής αν θες απόλαυσης και μέσα από αυτή την επικοινωνία και μέσα από αυτή την ανάγκη να νιώσει ως οντότητα ολοκληρωμένη και ευλογημένη. Γιατί κανένας δεν κάνει κάτι για να νιώσει λιγότερος ή για να νιώσει ελάσσον ή για να νιώσει τίποτένιος. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, το θέμα μας, και να ξέρεις ότι ήδη μιλάω σε απαιτητικούς ακροατές.
Γι' αυτό στα βίντεο μου, στην ομιλία μου, έχω δηλώσει ότι οι αλήθειες μου δεν αξιολογούνται από το πόσοι τους αποδέχονται ή πόσοι τους ακούν ή πόσοι τους δέχονται. Και αν κανένας δεν τους ακούσει, οι αλήθειες αυτές σε αιώνιο κύρος έχουν. Έτσι, ακριβώς. Πάμε τώρα. Η γυναίκα αυτή πάει σε μία πηγή και εσύ πρέπει να μάθεις ότι τα πάντα είναι πηγές. Ο άνδρας, ο εαυτός σου, η πίστη σου, τα ιδεώδη σου, η πολιτεία σου, η θρησκεία σου, η φιλοσοφία σου, τα σχολεία σου, τα πανεπιστήμια σου. Άνθρωπέ μου, τα πάντα γύρω σου είναι πηγές. Και τι χρησιμεύει να γνωρίζεις εσύ ότι τα πάντα είναι πηγές? Βεβαίως, γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει ανάγκη από πολλά πράγματα, διψάει για πολλά πράγματα, όπως θα δούμε πιο κάτω. Ναι, όταν διψάς από πολλά πράγματα, θα πρέπει να βρεις ανάλογες πηγές. Διψάει κάποιος για τον πλούτο, διψάει κάποιος για την σεξουαλικότητά του, διψάει κάποιος για επένους, διψάει κάποιος για επιβεβαίωση. Δεν μπορείς να πας για επιβεβαίωση στον Ιησού από την Ναζαρέτ, την πάτησες. Θα πας σε έναν κόλακα ή σε έναν βρικόλακα ή θα πας σε έναν άνθρωπο που δεν σέβεται τον άνθρωπο και θα σου λέει επένους ανύπαρκτους, ανυπόστατους. Αυτά συμβαίνουν το κάθε μέρα της ζωής μας. Οι πηγές, το να μάθεις τις πηγές της ζωής είναι πολύ σημαντικό, πολύ ωφέλιμο, πολύ ανώτερο. Η γυναίκα λοιπόν στην πηγή συναντάει τον Χριστό. Πίσω από όλες τις πηγές της ζωής και μπροστά από όλες τις πηγές της ζωής ενυπάρχει η παρουσία του Θεού, η οποία είναι η δύναμη που βάζει για εξέλιξη στα όντα. Γι' αυτό χρειάζεται να κατανοήσεις τις σκέψεις σου σαν πηγές. Μην περιμένεις ευτυχία με σκέψεις δυστυχισμένες. Μήπως περιμένεις την αγάπη και τους νόμους της αγάπης όταν οι σκέψεις σου είναι γεμάτες εγωπάθεια, τραγικότητα, μυσικακία, φθόνο, δεν ξέρω, αρπακτικότητα? Μην περιμένεις, δηλαδή περιμένεις λάθος νερό από πηγές που στερούνται να σε δώσουν. Δηλαδή αν εγώ περιμένω να πάρω από τη γυναίκα αυτό που πρέπει να πάρω από την προσευχή, δεν θα αποτύχω. Και αν περιμένω εγώ, ο κάθε εγώ από εμάς, να πάρω από την μάνα μου αυτό που πρέπει να πάρω, από την ενέργεια, από την αγάπη, από την πηγή της μάνας μου, από τη μητρική αγκαλιά, από το μητρικό σεβασμό, θα περιμένω να πάρω αυτό που θα πάρω από τη δουλειά μου, γίνεται? Τώρα καμιά φορά αν είναι πάμπλουτη η μάνα, γίνεται. Ενδεχομένως να γίνεται και αυτό. Αλλά στην πεμπτουσία του πράγματος, όταν κατανοήσεις τη ζωή ως πηγές και η Σαμαρίτισσα στο πηγάδι, το πρώτο που έμαθε είναι από τι πηγές πίνει και τι νερό διψούσε. Γιατί ενώ διψούσε τον Θεό, τον έψαχνε στον άντρα, στους άντρες, στο σώμα, στην χαμηλή σκέψη, σε εκείνο που έχει αξία αλλά δεν είχε την δύναμη μέσα του, το νερό εκείνο που χρειαζόταν για να ξεδιψάσει την υπαρξιακή της οντότητα. Λοιπόν, ξεκινάει ο διάλογος με πρώτον τον Χριστό. Περιττό να πω, για κάποιους μπορεί να σκανδαλίσει, ότι ο Χριστός πλησίασε, πρώτο βήμα πλησιάσματος της γυναίκας ήταν λίγο ερωτικό. Μη σας φαίνεται ότι λέω κάτι άκομψο και άπρεπο ως προς το Θεό. Της λέει, όπως θα λέγαμε σήμερα, μου δίνεις λίγο νερό, παρακαλώ μου δίνεις λίγο νερό. Αυτό ήταν κάτι πολύ τολμηρό, κάτι πολύ σοβαρό, κάτι, γιατί το λέει το Ευαγγέλιο. Οι Ιουδαίοι με τους Σαμαρίτες δεν είχαν επαφή, απαγορευότανε νομοθετικά, ηθικά, απαγορευότανε, άνθρωπέ μου, να μιλάει Ιουδαίος με Σαμαρίτη, όπως και σήμερα σε κοινωνικές τάξεις, σε ανώτερους και κατώτερους, απαγορεύεται. Επιπλέον υπήρχε και ένα τεράστιο θέμα Βασιλική, το γεγονός ότι
Όταν ο Χριστός σαν δάσκαλος που δίδασκε τα πλήθη την πνευματική εξέλιξη και οριμότητα του ανθρώπου στη σχέση του με το Θεό, όταν συνάντησα τη Σαμαρίτισσα, ήταν ήδη ένας δάσκαλος που είχε κάνει θαύματα, ήταν ένας δάσκαλος ο οποίος μιλούσε. Αυτό ήταν πρόβλημα, το να μιλάει ένας δάσκαλος τότε δημόσια με μία γυναίκα. Ήταν τεράστιο ζήτημα, και πόσο μάλλον όταν αυτή η γυναίκα ήταν και γυναίκα η οποία δεν έπρεπε για κανένα λόγο να μείνει Σαμαρίτισσα, αμαρτωλή και ούτω καθεξής, με ένα βίο ζωής πολύ ταραγμένο, που βέβαια ας πούμε εμείς το ξέρουμε γιατί μας το γράφει ο Ευαγγελιστής, και αυτά είναι μεγάλα σημεία για εμάς. Δηλαδή το ότι οι άλλοι γνώριζαν τη ζωή της Σαμαρίτισσας. Το να μιλάει ο Χριστός με μια γυναίκα η οποία στην τότε εποχή είχε τέτοια δραστηριότητα και τόσο έντονο βίο ζωής, αμαρτωλό, ήταν ακόμα πιο μεγάλο το σκάνδαλο. Επειδή όμως ο Χριστός κάνει το πρώτο βήμα και τη ζήτησε νερό, η γυναίκα αυτή του απάντησε απευθείας ότι δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις, μιλάς με μία Σαμαρίτισσα, οι Ιουδαίοι με τους Σαμαρίτες δεν συνεχρόνται, δεν έχουν επαφή, δεν επιτρέπεται να έχουν επαφή. Αυτά που λέει είναι αλήθεια. Όπως θα μπορούσε ο καθένας από εμάς σήμερα να πούμε ότι η δική μου και η δική σου είναι εχθρική, τα συμφέροντα του κράτους με το κράτος είναι εχθρικά, εσείς μου αρπάξατε αυτά, εμείς σας αρπάξαμε εκείνα, και έχουμε θέματα επικοινωνίας. Ο Χριστός σπάει πρώτος αυτό το φράγμα και δείχνει ότι η επικοινωνία που έχει αληθινό κατρέπτισμα, την συνάντηση ψυχής με ψυχής, οντότητας με οντότητας, δεν σταματάει σε κανένα ορίζοντα είτε αμαρτωλού είτε δικαίου, αλλά να γίνει συνάντηση ζωής. Λέει η γυναίκα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα που κάνεις, κινδυνεύουμε εδώ πέρα. Να μας δούνε ότι μιλάνε οι Ιουδαίοι με Σαμαρίτες και ποιος ξέρει τι θα συμβεί. Υπήρχαν και τιμωρίες, υπήρχαν και θέματα. Εκείνη τη στιγμή που η γυναίκα λέει αυτά, ξεχνάει όμως να δώσει στο νερό στο Χριστό, ή τέλος πάντων με έναν τρόπο μάλλον του αρνήθηκε, μάλλον από την έννοια ότι το πρώτο βγήκε το άγχος της πρώτα και ξεκαθαρίζει ότι δεν πρέπει να έχουμε επαφή. Είναι αυτό που πολλοί από μέσα τους θέλουν, αλλά δεν έχουν επαφή με τον εαυτό τους. Σαν κάτι να τους απαγορεύει να έχουν επαφή με τον Θεό τους, σαν κάτι να έχουν με τα όνειρά τους, σαν κάτι να τους σταματάει, να μην έχουν ποτέ επαφή με εκείνο που διψούν. Πολύ σοβαρό αυτό το κομμάτι. Και λέει αυτή, δεν γίνεται να μου ζητάς νερό, δεν γίνεται αυτό που θέλεις, άνθρωπε μου. Λέει ο Χριστός, αν ήξερες την δωρεά του Θεού, είναι συγκεκριμένα τα λόγια, αν γνώριζες την δωρεά του Θεού και ποιος είναι αυτός που σου ζητάει νερό, εσύ θα του ζητούσες, παρατήρησε τη λέξη, είδωρ ζών. Δηλαδή θα του ζητούσες να σου κάνει την ύπαρξη ζωγόνο πνοή ζωής, πηγή ζωής. Είδωρ ζών. Όταν η πηγή, οποιαδήποτε πηγή, μολυσμένη πηγή, πάρει είδωρ ζών, τι γίνεται, πηγή ζωής. Όταν ένας νους πάρει είδωρ ζών μέσα του, ενέργεια, ζωγόνο, τι θα γίνει, νους ζωής. Όταν ένας λόγος υπαρξιακός, είτε εκφραζόμενος, είτε εσωτερικός, είτε προσευχόμενος, είτε σιωπών, η σιωπή όταν πάρει ζωγόνο, τι θα γίνει, ζωή. Ναι. Αυτό ήταν τρομακτικό που ακούει η Σαμαρίτισσα, αν και ακόμα μπροστά της βλέπει έναν ωραίο νέο. Έχει σημασία που σας το λέω αυτό. Και αυτά θα βγουν δημόσια. Δεν προσπαθώ να σκανδαλίσω κάποιον, καθόλου. Προσπαθώ να σας κάνω ένα τεράστιο δώρο, να διεισδύσετε βαθύτερα μέσα σας.
Θυμηθείτε το μεγάλο προφήτη Δαβίδ, ο οποίος στη στιγμή εκστατικής προσευχής του λέει στο Θεό, είναι ερωτευμένη η ψυχή μου μαζί σου. Είναι ερωτική σχέση, είναι υπερβατική σχέση, είναι κάτι άλλο που σε κάνει δορζόν. Δεν έχει δικαιολογία, δεν στέκει, όπως ο έρωτας δεν στέκει που λένε τα ανθρώπινα. Αν στα ανθρώπινα πόσο μάλλον στα θεία, στα ανώτερα. Τι γίνεται εκεί, λέει ο Χριστός ξεκάθαρα. Εάν ήξερες τη δωρεά του Θεού, η δωρεά του Θεού ήταν ο ίδιος ο Χριστός, η ίδια η παρουσία, η ίδια η δύναμη να μεταβάλει την κάθε πηγή σε πηγή ζωής. Ο ίδιος ο λόγος να ανατρέψει την ύπαρξή σου και να την κάνει πνοή ζωής, είδωρ ζών, ύπαρξη ζωής. Αυτά δεν είναι κάτι τα οποία εμείς οι ομιλητές ή οι αναλυτές, οι συζητητές ή αυτοί που αγαπούμε το Ευαγγέλιο ή λατρεύουμε τον Χριστό τα λέμε όπως θέλουμε γιατί ξαφνικά μας αρέσει σαν ένα θέατρο. Είναι μια υπαρξιακή κατάσταση την οποία έχουμε νιώσει, τη γνωρίζουμε. Γιατί αν αφαιρέσεις τη ζωογόνο ενέργεια του λόγου, τι θα μείνει σε μένα? Στον κάθε εμένα. Δεν έχει να μείνει τίποτε. Θα μείνει η ύπαρξη, μάλλον βουβή ή φωνώντας, βγάζοντας κάποιους ήχους, κάποια ενέργεια ζωής που θα πρέπει να συζητήσουμε αν πρέπει να πιει άνθρωπος, αν πρέπει να με συναντήσει άνθρωπος, αν θα πρέπει να κοινωνήσει άνθρωπος, τα προβλήματά του, τις δυσκολίες του. Υπερβατικό σημείο της λέει ο Χριστός, αν γνώριζες. Στον κάθε άνθρωπο από εμάς θα πρέπει να καταλάβει ότι υπάρχει μέσα μας μία φωνή η οποία φωνεί συνεχώς και μας λέει σταθερά, αν γνώριζες άνθρωπέ μου το πώς σε βλέπει ο Θεός, θα ήσουν υπερευτυχισμένος. Δεν θα έχεις μελαγχολίες, δεν θα έχεις τραγικότητες, δεν θα έχεις υπνηλία, δεν θα έχεις νύστα ζωής, δεν θα έχεις κάμψη, δεν θα έχεις ακαμψία, δεν θα ήσουν σκληρός, δεν θα ήσουν πορνικός, δεν θα χρειαζότανε. Γιατί? Γιατί ό,τι είναι με πνοή ζωής κινείται σε μια άλλη δόνηση ζωής, την οποία θα δεις πιο κάτω η Σαμαρίτισσα που είναι μέσα μας. Θα σου πω το σύμβολο της Σαμαρίτισσας. Είναι μέσα μας, όλοι εμείς, όλα τα πρόσωπα του Ευαγγελίου, οι μαθητές, οι τραγικοί, οι μη τραγικοί, οι σταυρωτές, οι δικαστές, όλοι είναι μέσα μας, ως σύμβολα, ως υπαρξιακές δυνάμεις, είτε λανθασμένες είτε θεοφόρες. Και οι μυροφόρες είναι μέσα μας, και η Παναγία είναι μέσα μας, συμβολικά στο ατομικό επίπεδο. Ξέρετε ότι η Παναγία συμβολίζει τη γενετική δύναμη της ψυχής μας, τη δύναμη να γεννάει κάθε λόγο μέσα μας. Ο κακός γέννησε ένα λόγο κακόν και ο Άγιος έναν Άγιον και ο κοσμικός ένα κοσμικόν. Η γενετική δύναμη της ψυχής σου, του νου σου, γέννησε αυτό το λόγο. Τον πήρε σπέρμα και τον έκανε Θεό. Ζωντανό. Αλλά δυστυχώς αυτό που γέννησαν οι πολλοί από εμάς, ο Θεός να φυλάει και εμάς και τους άλλους. Τα καταλαβαίνεις αυτά? Τέλειο, ναι. Τα σύμβολα. Εκεί στην πηγή της ζωής η Σαμαρίτισσα αντιλαμβάνεται ότι πριν από τις δυσκολίες και πριν από τις ευκολίες, μετά, μέσα και σε κάθε διάσταση, ο Θεός που είναι στην δύναμη να εξελίσσεσαι υπαρξιακά, οντολογικά, να έχεις την εξουσία υπό οποιαδήποτε κατάσταση κι αν είσαι, να γίνεσαι πηγή ζωής. Ζωογόνος, ενέργεια, πνοή. Λέει η Σαμαρίτισσα, ακόμα έχοντας τα όρια της ανθρώπινης σκέψης. Τι είναι αυτά που λες, λέει, εγώ έχω το πηγάδι, είναι εδώ στην περιοχή μου, είναι δικό μας, εγώ έχω το κουβά, εσύ δεν έχεις ούτε κουβά. Και το πηγάδι, εντάξει, ήταν του Ιακώβ, αλλά τώρα είναι στους Σαμαρίτες. Πού δεν θα βγάλεις το είδωρ του ζώων και πώς θα μου το δώσεις εμένα το είδωρ του ζώων? Είναι μια εύλογη απάντηση που ο νους των ανθρώπων των πολλών λέει. Πώς γίνεται μέσα σε αυτό το χάος που κανένας δεν έχει τρόπο να διεισδύσει μέσα στον άλλον, δεν έχει τον τρόπο, δεν ξέρει, ακόμα και γνώστης να είναι,
του ανθρώπου, της ψυχολογίας, στην ουσία δεν έχουμε κάποια επιστήμη που να λέει σε κάνω ζωογόνο πνοή ζωής, σε κάνω πηγή ζωής, σε κάνω νερό ζωής, σε κάνω δωρητή της ζωής. Δεν το έχουμε εμείς. Δεν έχουμε κάποια τέτοια επιστήμη. Έχουμε θεολογίες, έχουμε θρησκολογίες, έχουμε πνευματολογίες, έχουμε ψυχολογίες, έχουμε ψυχολογίες, αλλά αυτό ως επιστήμη εμείς δεν το έχουμε ακόμα και οι Άγιοι. Δεν είναι ότι σου δίνουν, απλά εσύ βλέπεις μπροστά σου ολοκάθαρα ότι γίνεται. Και αυτό είναι καταπληκτική δύναμη. Κατάλαβες? Ξέρεις ότι γίνεται. Λέει λοιπόν η Σαμαρίτισσα, πώς γίνεται εσύ να μου δώσεις είδωρο ζών αφού το πηγάδι το έχω εγώ? Και της λέει ο Χριστός κάτι πολύ απλό. Το νερό αυτό από το πηγάδι που παίρνεις θα ξαναδιψάσεις. Γιατί ο άνθρωπος διψάει για πολλά πράγματα. Και υλικά και πνευματικά. Εμείς οι άνθρωποι της λέει για τη δίψα. Πρώτα απ' όλα της είπε διψώ. Φαίνεται καθαρά ο Χριστός, το ανώτερο πνεύμα διψάει, το ένθεο πνεύμα, η θεϊκή διάσταση της ψυχής σου, της ψυχής μου, του νου σου, του νου μου, του κάθε όργανος, του σώματός σου και του πνεύματός σου διψάει. Την επικοινωνία, διψάει την συνάντηση, διψάει την πνοή της ζωής, γιατί ενώ ζούμε εμείς οι άνθρωποι πάρα πολύ σε βάρος αμαρτίας, παρά τα αυτά να γνωρίζεις, στεναχωριόμαστε γιατί δεν ανήκουμε εκεί. Δηλαδή ένας αμαρτωλός, ένας ταλέπορος άνθρωπος, ένας κακός άνθρωπος ζει μέσα στην κακία, αλλά ταυτόχρονα υποφέρει γιατί είναι σαν να ακούει μια φωνή που του λέει ρε, τι κάνεις εκεί, είσαι βασιλιάς, τι δουλειά έχεις μέσα εκεί, είσαι άρχοντα, τι δουλειά έχεις σε αυτά τα επίπεδα? Κατάλαβες? Και υποφέρει και πρέπει να βγει. Διψάει ο άνθρωπος και λέει η Σαμαρίτισσα που καταλαβαίνει τη δίψα τώρα, πώς θα μου δώσεις εσύ? Και λέει ο Χριστός, αν γνώριζες εσύ τη δωρεά θα ζητούσες είδωρο ζών. Και λέει ο Χριστός ξεκάθαρα εκεί, εγώ είμαι το είδωρ των ζώων. Εγώ είμαι αυτός που ζωογονεί τις πηγές. Εγώ είμαι αυτός που δίνει πνοή στη ζωή. Εγώ έχω το είδωρ των ζώων. Και λέει αυτή, αν έτσι έχει το πράγμα, δώσ' μου να πιω. Ακόμα όμως είναι χαμηλά ο νους της, ακόμα είναι χαμηλά τα σύμβολα μέσα μας. Εσύ τώρα που με ακούς, ή ο κόσμος που μπορεί να ακούει, ακόμα και οι πολύ έμπειροι, ξέρεις τι λένε, σκέπτονται μια διανοητική κατάσταση, σκέπτονται μια κατάσταση, το πώς θα φύγουν από το στενάχωρο της ζωής, από την αρρώστια, από το πάθος, από τη φτώχεια, από τη μιζέρια, από το αυτό, πώς θα γίνει αυτό? Και σου λέει αυτός κάτι λέει, αλλά πώς θα μας βγάλει εμάς? Γιατί ακόμα είναι επισκιασμένοι στις σκιές των χαμηλών συμβόλων της ίδιας τους της ύπαρξης. Αλλά λέει δώσ' μου να πιω, να μην έρχομαι εδώ και να μην διψώ πάλι. Γιατί το λέει αυτό? Γιατί άκουσε ότι όποιος πιει από το δικό μου νερό, της λέει ο Χριστός, δεν θα ξαναδιψάσει ποτέ. Γι' αυτό είπε, σου λέει θα γλιτώσω να πηγαίνω, έρχομαι στο πηγάδι. Κάπως χοντροκομμένα το είδε. Λέει ο Χριστός εκεί, πήγαινε, φώναξε τον άνδρα σου και έλα να σου το δώσω αυτό. Γιατί να φωνάξει τον άντρα της? Γιατί λέει το νερό αυτό δεν είναι, το παίρνεις και για τον δίπλα σου, τον παίρνεις και για τον συνάνθρωπο, το παίρνεις για τον κάθε άνθρωπο. Δεν γίνεται ατομικότητα, δεν γίνεται δικό σου. Ξεπερνάει και αυτή τη συνύπαρξη. Πρέπει δηλαδή να το κοινωνήσεις με τον συνάνθρωπό σου. Άλλωστε όλοι έχετε δει την ανάγκη, έχετε μία χαζομάρα, έχετε ανάγκη να τη μεταδώσετε σε ένα κεφάλι, σε έναν άνθρωπο. Έχετε μία σεξουαλικότητα, κάπου θέλετε να τη βάλετε και αυτή τη σεξουαλικότητά σας. Έχετε μία εγωπάθεια, θα σπείρετε και θα κάνετε εγωπαθείς ανθρώπους, κατάλαβες τι λέω? Πόσο μάλλον στη θεϊκή διάσταση, η οποία οι ενέργειες είναι λυτρωτικές. Και εκεί και ο πιο φωτισμένος και ο πιο άγιος άνθρωπος διψάει να μεταδώσει.
Η μετάδοση είναι ανάγκη της ψυχής, είναι δίψα της ψυχής, είναι έρωτας της ψυχής, είναι μέτρηση της ψυχής. Είναι απαραίτητο στοιχείο για να υπάρχει η ύπαρξή σου. Γι' αυτό ποιος το είπε αυτό, Ναι, πήγαινε φωνάξει τον άντρα σου. Λέει, να μην το πάρεις ατομικά ότι έχει να κάνει με σένα. Και λέει, κύριε, εγώ δεν έχω άντρα. Πρόσεξε. Καταρχήν εδώ το δεν έχω άντρα λέει ψέματα. Λέει ο Χριστός, αλήθεια λες. Παραδόξως, λέει αλήθεια λες. Παραδόξως. Αλήθεια λες. 5 άντρες έχεις και αυτός που έχεις τώρα, είσες, δεν είναι άντρας. 6 συζητάμε τώρα. 5 στην έναν. Ναι. Σε πληροφορώ ότι στην ιστορία εκεί της ζωής του Χριστού, έξω λίγο από το Ευαγγέλιο, λίγο με σταγωγικά, έχω την εξουσία να σου πω αυτό. Έγινε πιο σοβαρός διάλογος εκεί, γιατί ο Χριστός της κατέθεσε για τον κάθε άντρα από αυτούς τους 6 την πεμπτουσία της συναντήσεως που είχε γίνει η ζωή της μαζί της. Ο πρώτος άνδρας σου συναντήθηκε γι' αυτό από την περιέργεια και τους νόμους αυτούς. Ο δεύτερος άνδρας συναντήθηκε μαζί σου για την σωματική σου συνάντηση και απόλαυση και σαρκικότητα. Ο τρίτος ήταν ο πνευματικός άνδρας, ο οποίος, στα λέω εγώ αυτά, εγώ παίρνω την ευθύνη για αυτό που λέω. Αλλά στο Ευαγγέλιο σου της λέει, πήγαινε φώναξε τους άντρες. Λέει αυτή, δεν έχω άντρα. Καταρχήν λέει ψέματα. 5 είχε και ο εκείνον που είχε 6. Λέει ψέματα. Επιφανειακά. Στην ουσία των πραγμάτων λέει αλήθεια. Αλλά δεν το καταλαβαίνει. Λέει ο Χριστός, αλήθεια λες. Γιατί ο Χριστός δεν βλέπει την επιφάνεια, βλέπει την όντως πραγματικότητα. Τι συνέβαινε εκεί. Άκουσε να δεις. Η όντως πραγματικότητα ήταν ότι ενώ είχε 5 άνδρες και άλλον έναν 6, τους είχε για να μην αισθάνεται έλλειψη, να μην αισθάνεται κενότητα, να μην νιώθει ότι δεν έχει. Ήταν η αναζήτησή της να έχει. Ήταν η επιβεβαίωσή της ότι αξίζω, ότι μετράω, ότι ήταν η ανάγκη της υπαρξιακής της κατάστασης, ότι έχω. Τι φοβάται ο άνθρωπος να μην έχει. Λέει ο Χριστός, αλήθεια λες, 5 έχεις και αυτό, αλήθεια λες. Ενώ αυτή είχε πει ψέματα, είπε δεν έχω. Λέει 5 έχεις και αυτός που έχεις ο άνδρας σου είναι ο έκτος, αλλά άντρα δεν έχεις. Δηλαδή της λέει, ενώ έχεις 6, στην ουσία κανέναν δεν επικοινωνείς, κανέναν δεν κοινωνείς, κανέναν δεν ζεις, σε κανέναν δεν έχεις δοθεί. Και πιθανόν ούτε εκείνοι να της είχαν δοθεί, πιθανόν, εκτός του ενός. Από όλους. Υπάρχει λόγος που το λέω. Όπου και τα παιδιά δι' αυτού αγίασαν. Λοιπόν, τι συμβαίνει τώρα. Της λέει, λες αλήθεια. Για πρώτη φορά η γυναίκα πίνει το είδωρ της ζωής. Συναντάει αλήθεια στις καρδιές της. Δεν είναι ότι έχει και λέει δεν έχω ή δεν έχει και λέει έχω. Εγώ έχω ζήσει ένα προσωπικό τύρανο στη ζωή μου που αξίζει εδώ να τον πούμε. Πιθανόν πολλοί να τον έχουν γνωρίσει. Έχεις σχέσεις και δεν έχεις. Έχεις παιδιά και δεν έχεις. Έχεις φίλους και δεν έχεις. Ναι, αλλά έχεις φίλους και δεν φαίνεται ότι δεν έχεις. Ναι, αλλά έχεις παιδιά και δεν φαίνεται ότι δεν έχεις. Είσαι παντρεμένος και είναι σαν να μην είσαι παντρεμένος. Αλλά δεν φαίνεται. Κοίταξε τι παιχνίδι. Είσαι χωρισμένος ή δεν είσαι. Το καρδιά σου δεν είσαι. Κατάλαβες. Αυτός ο μηχανισμός όμως εκεί της λέει μπράβο, ήπιες. Δηλαδή ήρθες σε αληθινή συνάντηση με αλήθειες προσωπικές της δικής σου καρδιάς. Δηλαδή δεν έχεις άντρα, ναι άνθρωπε μου, ενώ έχεις σεξ, ενώ έκανες αυτή τη ζωή, δεν έχεις άντρα, δεν έχεις κοινωνήσει κανέναν, ούτε πιθανόν εκείνη σε σένα. Γιατί αν είχε κοινωνήσει θα έλεγε κύριε, έναν έχω ή πάω να τον φωνάξω ή δεν πάω. Κατάλαβες, θα ήταν πολύ άνετα τα πράγματα. Εκεί έγινε όμως ένα τραγικό μπέρδεμα, ενώ αυτή λέει δεν έχω, τη βεβαιώνει ο Χριστός ότι έχει 6, αλλά είπες αλήθεια χωρίς να το καταλάβεις της λέει. Ενώ έχεις, στην πραγματικότητα δεν έχεις. Ενώ είχες, στην πραγματικότητα δεν είχες. Τώρα, δεν λέει ποιος φταίει, γιατί ο Χριστός δεν ενδιαφέρεται εκεί για το ποιος φταίει, αλλά εκείνη τη στιγμή η Σαμαρίτισσα ήδη, το σύμβολο μέσα μας, σε μπλοκάρει όταν δει τις αλήθειες πραγματικά.
Νιώθει ότι κανένας δεν την κατηγορεί και σε κανέναν δεν έχει ανάγκη να απολογηθεί, όχι για την άπρεπη, άκομψη, αμαρτωλή τόσο που δεν δίνει λογαριασμό, αλλά γιατί παίρνει το κύρος της αγάπης της αλήθειας. Όταν εσύ τάσεσαι με την αλήθεια, θα σε υπερασπιστεί η αλήθεια. Όταν τάσεσαι με το ψέμα, οι νόμοι που θα επικρατούν απάνω σου θα είναι του ψέματος. Όταν εσύ τάσεσαι με την πλεονεξία, οι δυνάμεις της πλεονεξίας θα έχουν πάνω σου εξουσία. Όταν εσύ με παντρεύεσαι εμένα για το σαρκικό σου φρόνημα, οι δυνάμεις του σαρκικού φρονήματος θα έχουν εξουσία πάνω σου στο γάμο μας εμάς. Δεν το καταλαβαίνετε, είναι τόσο δύσκολο. Αυτά τα τόσο απλά πράγματα, πώς θα μιλήσουμε για βαθύτερα και πιο σημαντικά πράγματα. Πώς θα μιλήσουμε ότι όταν εσύ λατρευτικά είσαι στενόμυαλος, σκληρόμυαλος και να μην πω άλλα σκληρόπιστος και εκφράζεις έναν Χριστό ο οποίος είναι επικίνδυνος για την ψυχή του άλλου, πώς θα καταλάβεις ότι εγκληματείς απευθείας στην ψυχή του άλλου και στη δική σου? Γίνεται αυτό το πράγμα? Πολύ σοβαρό αυτό που λες τώρα. Ναι, δεν είπα τα πιο σοβαρά, πάω πολύ γλυκά, να το ξέρεις. Με γνωρίζεις πάνω από 30, σχεδόν 30 χρόνια και ξέρεις ότι αυτά που λέω είναι τεκμηριωμένα μέσα σε ανθρώπους, σε εμπειρίες, σε καταστάσεις που ζήσαμε. Όταν οι άνθρωποι εσωτερικά, λατρευτικά ή υπαρξιακά ήσαν άνθρωποι γεμάτοι αγουροσύνη, αγριότητα ψυχής και μυαλού και χαρακτήρος, δεν αναζητούσαν κάποτε το παράδεισο και την ευτυχία και ότι κάποιοι είναι και να γίνουν δάσκαλοι? Ποιοι? Παρέα είχαμε περπατήσει, γνωρίσει τότε και στα χρόνια ολόκληρα που η ζωή μας χάρισε σπουδαίες στιγμές. Λέει η γυναίκα, αντιλαμβάνοντας τώρα για πρώτη φορά με την βοήθεια του Χριστού εκεί, αντιλαμβάνοντας ότι τη στιγμή που τοποθετείται και φεύγει η σκιά ότι έχω άντρες και δεν έχω και λέω ψέματα και ήξερε δεν έφτασα, έχει δίκιο ο Κύριος, έχω 6 και δεν έχω κανέναν. Ό,τι έχω δεν το έχω, γιατί δεν μπορώ να το ζήσω, είμαι ανίκανη να το ζήσω, είμαι ανίκανη να δοθώ και να μου δοθεί. Δεν είναι απαραίτητα κακό, δεν φτάνω αν θες. Και του λέει, Κύριε, αν έτσι έχει το πράγμα, είναι πολύ σοβαρό αυτό το πράγμα. Τώρα που βλέπω την αλήθεια του εαυτού μου, αυτό το στιγμιαίο, η στιγμιαία όραση αλήθειας μέσα μου, έχω να σε ρωτήσω κάτι σοβαρό. Αφού ξέρεις τι έκανα στη ζωή μου χωρίς να σου το πω, πες μου, λέει, κάτι σοβαρό. Μέσα μου έχω ένα ερώτημα που με βασανίζει στην ψυχή μου. Γιατί, του λέει, πού πρέπει να προσεύχομαι εγώ στο Θεό, πού να δίνω λατρεία? Γιατί εσείς οι Ιουδαίοι λέτε στην Ιερουσαλήμ πρέπει να γίνονται οι χώροι της λατρείας, η ευγνωμοσύνη προς το Θεό, η καλλιέργεια κτλ. Εμείς λέμε στο δικό μας χώρο, στο δικό μας, πιστεύω εσείς μας λέτε αμαρτωλούς. Εγώ τώρα είμαι ανάμεσα στα δύο. Δεν ξέρω, οι δικοί μου λένε έτσι, εσείς λέτε έτσι, οι σοφοί σας λένε έτσι, οι σοφοί μας λένε έτσι, οι πατεράδες σας λένε έτσι, οι πατεράδες μου λένε έτσι, μας μάθανε έτσι, μας διδάξανε έτσι, τι να κάνω, πού να πάω ρε, πού να καταφύγω. Δεν το έχουμε ζήσει εμείς αυτό. Δεν έχεις ακούσει ακόμα και στον ίδιο χώρο. Ο ένας γιατρός σου λέει έτσι, ο άλλος γιατρός σου λέει αλλιώς. Γιατί αυτό δεν συμβαίνει μέσα στη ροή της ζωής? Άκουσε τι έγινε εκεί. Έγινε κάτι πολύ σημαντικό. Μία γυναίκα η οποία στοιχειωδώς δεν είχε την μόρφωση, ούτε την παιδεία, ούτε την ικανότητα των Ιουδαίων δασκάλων, νομοδιδασκάλων και όλων αυτών. Ήξερε όμως και συνειδητοποίησε όμως εκεί ότι πρόκειται για τον Ιησού που δίδασκε και γνώριζε, είχε ακούσει για τον δάσκαλο. Τη στιγμή της συνάντησης ζει και μία μυστική χαρά μέσα της. Ποια είναι? Ότι ξαφνικά συναντάει έναν μεγάλο δάσκαλο που τόσα είχε ακούσει, είχε μάθει για τα θαύματα. Βεβαίως, αλλά δεν είχε ακόμα συναισθανθεί ότι είναι αυτός. Την αυτή στιγμή, εκείνη τη στιγμή. Γίνεται λίγο πιο κάτω. Και λέει, έχω ένα ερώτημα. Πού να λατρεύουμε τον Θεό?
Εγώ έχω συναντήσει τόσους ανθρώπους. Ξέρεις, από τα χρόνια της Αθήνας, χιλιάδες ανθρώπους, έτσι. Και όχι ανθρώπους απλά συζητήσαμε για το τι γίνεται στο κάθε μέρα, ανθρώπους που μου κατέθεσαν τα βάθη της ψυχής τους. Ανθρώπους οι οποίοι μου εμπιστεύτηκαν απόκριφα του εαυτού τους, αμαρτήματα του εαυτού τους. Εγώ δεν διείσδησα ποτέ μέσα σε κάποιον άνθρωπο να αποσπάσω ή να του βγάλω μυστικά δικά του. Όποιοι μου τα κατέθεσαν, σφιγομετρούσα αν ήταν και μέσα στο χώρο της αλήθειάς τους. Υπάρχουν τρόποι να το βλέπουμε αυτό. Λέει, πού να λατρεύω το Θεό. Εμένα κανένας δεν με ρώτησε πού να λατρεύω το Θεό. Όλοι ή ήξεραν ή δεν ήξεραν. Ή αδιαφορούσαν ή δεν τους ένοιαζε καθόλου. Μα καθόλου δεν τους ένοιαζε πού να λατρέψουν το Θεό. Με ρώτησαν πώς να κάνουν έναν υπέροχο έρωτα. Με ρώτησαν πώς να οικονομήσουν. Με ρώτησαν πώς να αξιοποιήσουν το χρόνο τους για το καλό του σπιτιού τους, της οικογένειάς τους. Με ρώτησαν πάρα πολλά, αλλά δεν με ρώτησαν, τουλάχιστον προσωπικά, δεν είχα την ευλογία ή την ευκαιρία ή την τιμή να μου πει ο άλλος πώς να βρω το Χριστό και εγώ, σαν τη Σαμαρίτισσα εκεί, πώς να τον συναντήσω, πώς να αλλάξω το είναι μου από πηγή θλιπτική, μίζερη τραγιά, να την κάνω ζωογόνο πνοή και να αγγίξω τα όρια της ζωής. Δεν μου τα είπαν αυτά, κάτι απ' έξω, για να πάρουμε λίγο τιμή, λίγο δόξα, ότι αλλάξαμε και γίναμε κάποιοι. Βεβαίως. Λέει ένα ερώτημα. Το ερώτημα αυτό, Βασιλική. Οι άνθρωποι που έχουν υπαρξιακή ποιότητα, οι άνθρωποι που είναι οντότητες, που η ευλογία της ζωής τους διψάει, η ευλογία τους διψάει, έχουν ερωτήματα, όχι απαντήματα. Έχουν ερωτήματα. Δεν έχουν ερωτήματα πώς να οικονομήσω και πώς να έχω μία γκόμενα. Σιγά τα προβλήματα αυτά. Έχουν ερωτήματα. Πού να βρω το Θεό. Πώς να καλλιεργήσω την αγάπη μου. Πώς να αποκτήσω μία διανόηση, ένα νου υπέροχο που όλοι οι θησαυροί της γης θα είναι μηδέν μπροστά της. Ένας νους ενός Σοκράτη. Ανώτερος από όλα τα πλούτη της γης. Ναι, αλλά όλοι οι άνθρωποι ενώ τιμούν τον Σοκράτη, κανένας δεν θέλει νου Σοκράτη. Ενώ όλοι τιμούν τον Χριστό, δεν έχουν καμία ανάγκη. Δεν ενδιαφέρονται για άλλα, αλλά να αποκτήσουν νου Χριστού δεν. Λέει θα γίνουμε και Θεός. Ναι, αλλά για κοιτά τον Απόστολο Παύλο που σου λέει να γίνετε σαν τον Χριστό, να ντυθείτε τον Χριστό, να υπάρχετε έτσι ως Χριστά όντα. Λέω. Ας το θεολογικό, πάμε στο ατομικό. Τι έγινε εκεί, ένα ερώτημα. Τα ερωτήματα αποκαλύπτουν τον άνθρωπο. Τα ερωτήματα, όταν ένας άνθρωπος δεν έχει ερωτήματα μέσα του ή τα ερωτήματά του είναι πότε θα φάει, πότε θα πιει και ότι τα ερωτήματά του είναι πώς θα καλοντηθεί και πώς θα πάρει περισσότερα like, πώς θα λέτε αυτά, όχι, ναι, χεράκια και ποδαράκια εκεί, καρδούλες. Εντάξει και αυτά, αλλά δεν έχουν βάθος. Όταν εσύ βγαίνεις εκεί πέρα και υποτίθεται ότι θα διδάσκεις και λες πράγματα ψυχολογίας και φιλοσοφικής κουλτούρας, λόγου, και δεν είναι άσχημα αυτά. Αλλά υπαρξιακά δεν τα επικοινωνείς. Θα ξέρεις τι κάνεις. Εκθέτεις σε αυτόν σε βαρύς και μεγάλους κινδύνους. Το ερώτημα, τα ερωτήματα που έχουν σήμερα οι άνθρωποι είναι τι θα φάμε, τι θα πιούμε, τι θα φάμε, τι θα πιούμε, τι θα φάμε και ποια είναι το κορίτσι και τι θα φάμε και τι θα φάνε. Κατηγορία, κατάκριση, σήμερα οι περισσότεροι δημόσια βγαίνει ο ένας και κατηγορεί τον άλλον. Ξέρεις τι με δίδαξε οι δημόσιες συζητήσεις του ίντερνετ, είναι ευκαιρία να το πω. Πάμπολοι άνθρωποι ψάχνουν να βρουν ένα ελάττωμά μου, ένα κενό μου, ψάχνουν μανιωδώς να βρούνε πού θα κατηγορήσω, θα κατηγορήσω. Έχουν ενοχληθεί που τόσες ομιλίες δεν κατηγορώ κάποιον, συστήματα, πολιτείες, θρησκείες, φιλοσοφίες, ξένους εχθρούς, ώστε να βρουν κενό που να με δείξουν ως άξιο κατάκρισης, ως άξιο καταδίκης, ως μη χριστιανό. Ως τίποτε έννοια, πρόσεξε. Αυτό που κάνουνε
συμβαίνει. Εγώ το ξέρω πολύ προσωπικά και μπορώ να το αποδείξω αυτό. Ενώ εγώ αντιθέτως ψάχνω με κάθε τρόπο να βρω κάτι στον συνάνθρωπο, στον άνθρωπο, στα συστήματα, να το δείξω ότι είναι άξιος να σωθεί παρά να καεί. Κοίταξε, μεγάλη αντίθεση αυτή. Ναι. Έτσι. Και στα έργα μου το ξέρεις και στην προσωπική μου ζωή. Ναι, ναι. Έχει τεράστια σημασία. Τα ερωτήματα λοιπόν του καθενός χαρακτηρίζουν υπαρξιακά τον άνθρωπο. Πώς θα συναντήσεις την αγάπη εσύ όταν μέσα σου δεν διψάς τους νόμους της αγάπης? Πώς εσύ θα συναντήσεις τους νόμους της δικαιοσύνης όταν μέσα σου είσαι υπαρξιακά άδικος? Τι θα καταλάβεις εσύ ως πλεονέκτης? Εγώ θα σου πω ένα ρητό. Όλοι δεν ενδιαφέρονται για το μεγάλο έρωτα, για τη μεγάλη στιγμή της σεξουαλικής απόλαυσης. Θα προκαλέσω. Ναι. Λοιπόν, άκου. Άνθρωπος ο οποίος πάσχει, έχει μέσα του, εσωτερικά, έχει μέσα του δυνάμεις πλεονεξίας, να κατέχει, επειδή αυτό θα είναι εξουσία πάνω στο συνάνθρωπο, στον εραστή του ή στην ερωμένη του, θα κλείνεται ο δρόμος και δεν θα συναντήσει ποτέ το μεγάλο έρωτα της ζωής. Ισχυρίζομαι ότι ο άνθρωπος που έχει πλεονεκτικές δυνάμεις, δηλαδή της πλεονεξίας, εκ Θεού οι δρόμοι κόβονται να συναντήσει τον έρωτα, την βιολογική διάσταση του υπέροχου έρωτα, της σεξουαλικότητας, της σωματικής απόλαυσης, αδύνατον. Ας κάνει όχι σεξουαλικές επιδρομές, καταδρομές, ό,τι θέλετε, απολαύσεις, ό,τι θέλετε. Κλείνει ο δρόμος. Πιστεύεις αυτό? Πιστεύω, ναι. Τα εσωτερικά ερωτήματα λοιπόν αναδεικνύουν τον άνθρωπο. Είναι άλλο να λέει ένας άνθρωπος πραγματικά υπαραξιακά, να διψάει για να μάθει τη ζωή, να μάθει την αλήθεια, να γνωρίσει ένα σοφό άνθρωπο, να γίνει ο ίδιος, να γίνει πηγή ζωής. Και άλλο να πηγαίνει στους Αγίους του μόνο για να πάρει τη χάρη. Καλά κάνει, πάει στα μοναστήρια του, στις θρησκείες του, στις φιλοσοφίες, στην παιδεία του. Αλλά πρόσεξε, για να πάρει, ενώ πρέπει να γίνει. Το ερώτημα χαρακτηρίζει τι θα γίνει. Και γιατί συνάντησε ο Χριστός τη Σαμαρίτισσα και όχι όλες τις άλλες γυναίκες της τότε εποχής? Διότι αυτή είχε το ερώτημα αυτό μέσα στην ύπαρξή της. Εάν δεν είχε αυτό το ερώτημα, δεν θα γινόταν ποτέ η συνάντηση. Έτσι. Γιατί εδώ πρόκειται για συνάντηση. Χωρίς ερωτήματα, τα πάντα είναι συμπτώσεις. Τα ερωτήματα χαρακτηρίζουν, καθορίζουν τις συναντήσεις. Και αν τα ερωτήματά σου είναι ερωτήματα πλεονεξίας, απακτικότητας, αρκικής απόλαυσης, φαντασίας, τέτοια θα συναντήσεις. Είναι νόμοι αυτοί. Δεν γίνεται αλλιώς, Ναι. Σε αυτούς τους νόμους υπάρχει η εξουσία στον άνθρωπο εκ Θεού να αλλάξει αυτά τα πράγματα. Και ενώ μέχρι σήμερα με διέφερε το εγώ μου, αύριο να μην με ενδιαφέρει καθόλου το εγώ μου. Να με ενδιαφέρει ο άνθρωπος ο ωραίος, ο άνθρωπος της ζωής, ο άνθρωπος της σοφίας. Το ερώτημα αυτό έφερε τον Χριστό στη Σαμαρίτισσα. Αν η Σαμαρίτισσα δεν είχε αυτό το ερώτημα, κοίτα τώρα το παράδοξο. Η Σαμαρίτισσα είναι το σύμβολο των αισθήσεων, της αρχικότητάς μας, της δίψας, της ανθρώπινης, της καλής δίψας, όχι απαραίτητα της κακής, ακόμα και της σωματικής μας. Αλλά μέσα σε αυτό το σώμα της Σαμαρίτισσας, η ψυχή της διψούσε κάτι πολύ μεγάλο, να μάθει πώς να λατρεύει το Θεό, πώς να αποδώσει ευγνωμοσύνη στο Θεό. Προσπαθούσε, είναι ολοφάνερο, έστω μέσα από την αμαρτωλότητά της, από την βλακεία της, από την αγνιά της, είχε ένα ερώτημα, πώς να πω ένα ευχαριστώ στο Θεό. Αυτό το ερώτημα το είχε ο Άβελ. Όταν έψαχνε να κάνει μια θυσία στο Θεό, δεν έβρισκε τίποτα δικό του για να το δώσει. Το είχε η Σαμαρίτισσα. Και γι' αυτό συναντιέται ο Χριστός με εκείνη. Δεν συνάντησε τη Σαμαρίτισσα τον Χριστό, παρακαλώ. Ο Χριστός συναντάει τη Σαμαρίτισσα. Στο πηγάδι, στην πηγή της ζωής. Και όλα μετατρέπονται σε πηγή. Γιατί όταν πας στη θεϊκή διάσταση, και ο πόνος γίνεται πηγή ζωής, και η χαρά γίνεται πηγή ζωής, και η αδικία γίνεται πηγή ζωής, και οι σκέψεις σου, και οι επιθυμίες σου, και οι στέρεις, και οι μη στέρεις, και οι τιμές γίνονται πηγή ζωής, και οι μη τιμές, και οι προσβολές, και ο θάνατος
χάνει το κύρος του. Γιατί σε έναν που ζει, τι να κάνει θέμα. Ξέρεις ότι εμείς οι άνθρωποι, ενώ ζούμε μέσα στην αμαρτία, είναι ολοκάθαρο ότι ανήκουμε πιο πολύ στη ζωή, γι' αυτό υποφέρουμε. Εμείς οι άνθρωποι ζούμε στο εγώ μας και υποφέρουμε. Ενώ ζούμε εκεί που θέλουμε. Δεν θα έπρεπε να χαιρόμαστε. Θα έπρεπε. Δεν γίνεται όμως. Ξέρεις γιατί? Γιατί δεν ανήκουμε στο εγώ. Ζούμε στο εγώ, αλλά δεν ανήκουμε εκεί. Ζούμε στον κόσμο, αλλά δεν ανήκουμε στον κόσμο. Ανήκουμε στη ζωή περισσότερο. Είναι μια φωνή μέσα μας που λέει: άνθρωπε, σε λάθος μέρος. Δαπανάς σε λάθος. Εξού και ο άσωτος του Χριστού, που αναγνώρισε ότι ζω, λέει, ήτανε και αυτός, έκανε τη ζωή του, τα θέλω του, αλλά αναγνώρισε ότι δεν ανήκω εδώ. Λυμώ απόλυμα, έφτασε να είναι ύπαρξη απώλειας. Για την ύπαρξη της απώλειας που λέω εδώ, θα σου πω εδώ για το νερό της ζωής. Δεν μας πειράζει που μακραίνουμε, όποιος αντέχει και όποιος διψάει νοήματα ζωής να ακούσει. Οι άλλοι είναι καλό να μην ακούσουν γιατί δεν ενδιαφέρονται. Κανένας δεν αγοράζει κάτι που δεν θέλει. Το ερώτημα καθόρισε. Τα ερωτήματά μας καθορίζουν τις συναντήσεις μας. Και αν ακόμα συναντήσουμε τον Χριστό, όταν τα ερωτήματά μας είναι κατώτερα, θα φύγουμε από εκεί. Και αν συναντήσουμε τον Σοκράτη, αν τα ερωτήματα είναι ερωτήματα Αθηναίων, θα φύγουμε, θα τον δηλητηριάσουμε τον Σοκράτη. Και αν τα ερωτήματα της ψυχής μας και τα όνειρα της ψυχής μας και η δίψα της ψυχής μας είναι ο μεγάλος έρωτας, αν συναντήσουμε το μεγάλο έρωτα, αλλά μέσα μας δεν αναγνωρίσαμε με την αλήθεια του, τι θα κάνουμε? Δεν θα το προδώσουμε, δεν θα το αφήσουμε, δεν θα το κενώσουμε. Έτσι γίνεται και έτσι θα γίνεται. Οι νόμοι είναι ισχυροί, δεν πέφτουν από το αν ο ένας χειροκροτεί και ο άλλος τους δέχεται. Ο Χριστός όταν είπε η γυναίκα πού να λατρεύω το Θεό, της δίνει μία απάντηση. Εν πνεύματι και αληθεία. Πέρασε ο καιρός, λέει, που λατρεύεται το Θεό σε το βουνό, το Θεό το άλλο στο βουνό. Και βεβαίως δεν σημαίνει ότι θα πάψουν οι άνθρωποι να τρέχουν σε ένα μοναστήρι, να τρέχουν σε μια αίθουσα που θα μιλήσουν σε έναν άνθρωπο που τον αγαπούν ως θεϊκό πλάσμα. Αλλά της λέει εντός της καρδιάς. Πέρασε ο καιρός, ούτε στην Ιερουσαλήμ, ούτε εδώ, ούτε εκεί, αλλά εντός, υπαρξιακά, μέσα σου. Εν πνεύματι και αληθεία, μέσα στο πνεύμα σου και στην αληθειά σου θα ευγνωμονήσεις, θα πεις δόξα τω Θεώ. Θα είσαι κομμάτι του Θεού. Εκεί η γυναίκα τότε έφυγε από ένα μεγάλο άγχος. Δεν χρειαζόταν να τρέχει στα όρια από εδώ στα από εκεί. Όχι ότι δεν θα πήγαινε. Δεν χρειαζόταν, δηλαδή το να πάει εκεί χωρίς το πνεύμα της και την καρδιά της, την αλήθειά της, θα ήταν τσαπάω κόπος. Κάποτε είχαν πάει κάποιοι φίλοι στο Άγιο Όρος και στη Θεσσαλονίκη τότε ζούσα και μου λέγανε πήγαμε στο Άγιο Όρος, παιδί και εγώ τότε. Και λέω ακούστε να δείτε, τραβάτε στο Άγιο Όρος, αλλά να αποκτήσετε Άγιο Όρος στο νου σας, στην καρδιά σας, στο συναισθημά σας, στο μέσα σας, στο Άγιο Όρος που πάτε για να γίνετε όρος ύπαρξη νου, πνεύματος, λόγου. Άγια, καθαρή, ευλογημένη. Θέλετε αυτό το όρος. Εάν πηγαίνετε εκεί χωρίς να γίνετε, πίνετε αλλά δεν γίνατε, χρωστάτε ακόμα. Λοιπόν, επανερχόμαστε στην Σαμαρίτης. Ο Χριστός της λέει εν πνεύματι και αληθεία. Μία απάντηση καταπληκτική. Πας μέσα στο ναό και είσαι όλος απ' έξω. Το έχεις ζήσει? Είσαι όλο απ' έξω και ξαφνικά είσαι όλος μέσα στο ναό. Το έχεις ζήσει? Εν πνεύματι και αληθεία. Ποια είναι η αληθεία σου? Εκείνη τη στιγμή που η αληθειά σου είναι ευγνώμων προς τον Θεό και είναι αληθινή και έχει να κάνει με τη δική σου συνάντηση, είναι μια δυναμική σχέση μεταξύ εσένα και της αγάπης σου για τον Θεό. Είναι μια σχέση αληθινή μεταξύ εσένα, της αγάπης σου για τον Θεό με την ύπαρξή σου. Δηλαδή σχέση καλή με τον εαυτό σου, σχέση καλή με τον Θεό και σχέση καλή με ό,τι σε περιβάλλει, είτε αυτό είναι οδυνηρό, πόνος, αδικία, φτώχεια, πλούτος, είτε όχι. Η Σαμαρίτης εντυπωσιάστηκε γιατί αυτή την ερώτηση, αυτό το ερώτημα το είχε θέσει και αλλού.
και τις είχαν ποιημένε. Στο τάδε βουνό, οι άλλοι στο τάδε βουνό. Στον τάδε Άγιο, στο τάδε κείμενο. Στο τάδε έτσι, κατάλαβες. Αλλά δεν είχε βρει παρηγοριά. Αυτό που τους λέει ο Χριστός. Την ελευθέρωσε στα αλήθεια. Γιατί, έχοντας αναγνωρίσει στιγμία έστω ότι παραδεχόμενη αλήθεια της καρδιάς της έπινε αυτό το νερό, το μυστικό νερό της ζωής, τότε ολοκάθαρα μέσα της του λέει, αυτά θα μας τα πει ο Χριστός. Αυτό είναι παράδοξο, είναι τρελό. Μία γυναίκα απλή λέει τι θα μας πει ο Χριστός. Πού ήξερε αυτή τι θα διδάξει ο Χριστός? Πού γνώριζε ο Χριστός, ο Μεσσίας, ο ερχόμενος, ο εκπρόσωπος του Θεού για αυτούς? Βέβαια ο Χριστός μας βγήκε λίγο παραπάνω, γιατί εγώ είπε είμαι το φως, εγώ είμαι ο Θεός, εγώ είμαι αλήθεια, εγώ είμαι ο Θεός. Εγώ είμαι ο άρτος, το νόημα της ζωής, εγώ είμαι ο Θεός. Εγώ είμαι ο ποιμήν, η προνοητική δύναμη, το σύμπαντο των όντων, εγώ είμαι ο Θεός. Αλλά για εκείνη έστω αυτό που λέει, αυτά θα μας τα πει ο Χριστός. Πού ήξερε τι θα διδάξει ο Χριστός? Πώς το λέει αυτό το πράγμα? Το λέει γιατί υπάρχουν στον άνθρωπο αναπάντητα πολλά ερωτήματα που μόνο ο Θεός μπορεί να τα απαντάει. Και μόνο ο Θεός θα τα απαντήσει εφόσον θέλει. Τα αναπάντητα αυτά ερωτήματα ποικίλουν από άνθρωπο σε άνθρωπο. Στους πολλούς από εμάς αναπάντητο ερώτημα είναι η στιγμή και πότε θα πεθάνουμε. Ακόμα και η στιγμή του πότε θα γεννήσουμε. Λέμε θα γεννηθεί την τάδε του μηνός το παιδί, αλλά η στιγμή και η ώρα, η καθυστέρηση η μη, είναι λεπτές ισορροπίες. Υπάρχουν αναπάντητα ερωτήματα. Τι θα γίνει αύριο με εμάς? Σήμερα είμαστε Άγιοι και αύριο ποιος ξέρει, ο Θεός να μας φυλάει. Ή σήμερα είμαστε οι βριστές του Θεού και ο Θεός να φυλάει όλους εκείνους που δεν έμαθαν ότι εμείς οι σημερινοί βριστές και ξένοι και εχθροί του Θεού γίναμε μάρτυρες Θεού. Και ακόμα κατηγορούν εκείνο που ήταν χτες. Δηλαδή θα μας τα πει ο Χριστός. Πού ήξερε αυτή τι θα μας πει ο Χριστός? Ήξερε ότι αυτό που τον ρώτησε το Χριστό, ενώ τον αναγνώρισε εσύ άνθρωπος του Θεού, αφού ξέρεις τη ζωή μου, να σε ρωτήσω κάτι. Πού να λατρεύουμε? Της απαντάει. Καταλαβαίνει μέσα της ότι αυτή είναι η σωστή απάντηση. Το νιώθει, το ξέρει, δεν περνάς σε ναούς, σε εκκλησίες, σε αγίες τράπεζες. Αν το πνεύμα σου, η αλήθεια σου δεν είναι εκεί, τι ευγνωμοσύνη θα αποδώσεις? Δεν είπαμε δεν προσπαθείς, αλλά είσαι ακόμα έξω. Κατευθύνεσαι προς τον ναό σου. Ήξερε ότι της απαντούσε σε ένα αναπάντητο ερώτημα. Τα αναπάντητα ερωτήματα είναι πάμπολα, από αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται ίσως να αναφέρω. Και της λέει ο Χριστός, εγώ είμαι ο Χριστός. Αυτό που από μέσα μου, όχι το σώμα που έβλεπε, εγώ είμαι ο λαλώνος. Αυτό που μιλάει μέσα από εμένα, αυτό είναι ο Χριστός. Εγώ είμαι. Αυτή, καταρχήν έχει κάτι. Έχει μπροστά της μια ομολογία. Μέσα της ξέρει ότι είναι η αλήθεια αυτή. Το ακούει. Ποιος μπορεί να ακούσει τον Χριστό που λέει εγώ είμαι το φως, ελάτε κοντά μου πάντες οικοποιώντες και να του πει όχι δεν είσαι. Ποιος θα το νομίζει? Άλλο να είμαι εκπρόσωπος Θεού και άλλο όπως έχουν βγει χιλιάδες πολλοί και ειδικοί και εκλεκτοί και έχουν πει πράγματα ωραία για το Θεό, για τη ζωή, για τα ανώτερα όντα, για τις ανώτερες δυνάμεις της ζωής. Ωραία πράγματα παρά τα αυτά. Κανένας παγκοσμίως πέρα από τον Χριστό δεν είπε εγώ είμαι το φως, εγώ είμαι αλήθεια, εγώ είμαι ο άρτος, εγώ είμαι... Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Θα αντιλαμβάνεσαι πόσο σοβαρό είναι. Το να λέμε τώρα εμείς οι δεύτεροι, όχι δεν είσαι ή είσαι, αεροβατούμε, αερομιλούμε και λέμε τα δικά μας. Αυτό είναι όλο. Η Σαμαρίτισσα όμως όταν ακούει εγώ είμαι ο λαλών εσύ, αυτό που μου λέει, κατανόησε, σβήνει πια αυτό που λέμε η ανθρώπινη διάσταση μέσα της. Συνειδητοποιεί ότι έχει μια συνάντηση υπερβατικής διαστάσεως. Ότι εκείνη τη στιγμή, ενώ τα πράγματα στον φυσικό κόσμο είναι τελείως φυσικά, ένας άντρας μιλάει με μια γυναίκα, λένε δυο απόψεις, παρά τα αυτά αντιλαμβάνετε, έχει την ομολογία ενός ανθρώπου που της λέει
Εγώ είμαι ο λαλώνος ο ίδιος ο Χριστός, το Θείο Φως, ο λόγος της ζωής. Κοίταξε, συνταράσσεται υπαρξιακά. Παρατάει τα πάντα και φεύγει, πάει στο χωριό να φωνάξει τον κόσμο. Παράβαση πρώτη, πάει να φωνάξει άλλους. Ξέχασε ότι οι Ιουδαίοι δεν συγχρόνται με Σαμαρίτες. Δεν φτάνει, ας πούμε, για την πρώτερη κατάσταση η αμαρτία ότι μιλούσε με Ιουδαίο και ο Ιουδαίος μαζί της. Τώρα πάει και φωνάζει κι άλλους και τους πίνει και τους φέρνει. Εδώ είναι το παράδοξο. Και οι άλλοι που έρχονται από τα λόγια της Σαμαρίτισσας, βλέποντάς τέτοια αλλαγή, γιατί την ξέρανε σαν καταθλιπτική αυτό που κοίταγε ποιον να αρπάξει και ποιον να πάρει και ποιον να έχει, και κατάλαβες, ήταν τόσο αστραπιαία το φως της χαράς της ψυχής της, που και εκείνοι δεν σταματάνε στο δεν συγχρόνται, απευθείας πάνε, είναι και οι Απόστολοι εκεί και γίνεται μία συζήτηση. Επί 3 μέρες έγινε η όλη διαδικασία. Έχουν σβήσει ότι δεν συγχρόνται. Βλέπουμε να συναντιόνται, να συνομιλούν και έχω να πω σημαντικά πράγματα για αυτά. Τι είπανε 3 μέρες? Δεν μας λέει ο Ευαγγελιστής. Θα σου πω εγώ και θα σας πω εγώ και σε όλους δημόσια και θα κριθώ για αυτά που λέω. Τι συνέβη εκεί το τόσο με μυστήριο? Τι τους είπε ο Χριστός που όλοι αυτοί που πήγαν με τη Σαμαρίτισσα τις λέγανε? Δεν πιστεύουμε γιατί εσύ μας είπες ελάτε να δείτε τον Χριστό που μου μίλησε και ήξερε τι έκανα. Αλλά αφού τον ακούσαμε, βεβαιωθήκαμε, ξέρουμε ότι αυτός είναι ο Χριστός, ο αναμενόμενος σωτήρας των ανθρώπων. Αυτός είναι και έχουμε εξαιδίας πείρας. Αυτό δεν το είχαν πει οι Ιουδαίοι που είδανε θαύματα, αυτό δεν το είχαν πει οι μαθητές του ακόμα που είδανε. Εδώ βλέπουμε μετά τους μαθητές να την κουμπαλάνε κιόλας και να κρύβονται κιόλας. Τι έγινε εκεί? Τι τους είπε ο Χριστός? Τι είχε συζητηθεί το τόσο μεγάλο? Είχαν απαντηθεί τα ίδια με τη Σαμαρίτισσα ακριβώς. Ο Χριστός τους μίλησε εκεί για τις πηγές της ζωής. Ότι το κάθε τι στη ζωή μας είναι πηγή που ήδη είναι η δύναμη ζωής, η δύναμη άλλων διαστάσεων, κατώτερες. Εκεί τους έμαθε ότι οι πηγές της ζωής, όταν οι σκέψεις σου είναι χαμηλότερες, δεν μπορεί να προσδοκείς τα ανώτερα. Και όταν τα ενδιαφέροντά σου είναι χαμηλότερα, δεν μπορεί να επιδιώκεις τα πνευματικά της αρετής. Όταν εσύ υπαρξιακά, οντολογικά, οι πηγές μέσα σου σε κάνουν πηγή διεστραμμένη, αγχωτική, μια πηγή γεμάτη προβλήματα, αντιπάθειες, και εμείς όταν τα αντερά σου δεν σηκώνουν τα αντερά σου που λέει ο λαός, δεν πιστεύω να περιμένεις εσύ να γίνεις ύπαρξη γεμάτη ζωογόνο, πνοή και ζωή. Δεν γίνονται αυτά. Τους μίλησε λοιπόν για τις πηγές. Μετά τους μίλησε για τις αλήθειες της καρδιάς, τα ερωτήματα, και απάντησε στους ανθρώπους αυτούς με τα δικά τους εσωτερικά ερωτήματα που είχαν. Μετά τους μίλησε ακριβώς τα ίδια που είχε πει στη Σαμαρίτισσα, ότι εγώ είμαι ο Χριστός και μεταφέρω πνευματική αναγέννηση στους ανθρώπους που διψούν για την αλήθεια, για τη λατρευτική διάσταση της ζωής, για απόδοση ευγνωμοσύνης, για να γίνουν οντότητες πηγής ζωής. Μετά τους μίλησε για τις πηγές της ζωής και της ομολογίας. Ό,τι έγινε με την Σαμαρίτισσα σε στενό, μικρό, οριακό χρόνο, τη συνάντησή τους εκείνη, έγινε από τον Χριστό σε όλους τους Σαμαρίτες που τον άκουσαν για 3 μέρες. Ήταν τόσο σπουδαίο και εντυπωσιακό, ήταν τόσο πλούσια διδασκαλία, που εκείνοι γνώριζαν ότι όλα τα χρόνια της ζωής τους μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχαν πάρει όχι πληροφορία, τέτοιο φως, δεν είχαν πάρει τέτοια ξεκούραση, δεν είχαν πάρει τέτοια ενέργεια, δεν είχαν πάρει τέτοια αποδοχή, τέτοια τιμή, δεν είχαν πάρει τέτοια εξουσία. Πριν από αυτό το γεγονός, πριν αρχίσει να μιλήσει ο Χριστός με τους Σαμαρίτες, έγινε μια συζήτηση με τους Αποστόλους πολύ σοβαρή. Η συζήτηση ήταν βασιλική μου. Τους λέει ο Χριστός, επειδή επέμεναν οι μαθητές να φάει και να πιει, τους είπε ο Χριστός ότι εγώ έχω άλλη τροφή, για άλλα διψάω, για άλλα πεινάω.
Γιατί ο άνθρωπος ολοκληρώνεται σε δύο πράγματα. Σε αυτά που διψάει όπως τη Σαμαρίτισσα και σε αυτά που πεινάει. Ο συνδυασμός και της τροφής και της δίψας είναι πολύ ιερά πράγματα. Άκουσε με προσοχή κάτι. Λέει ο Χριστός σε μία διδασκαλία για αυτούς που πεινάνε τη ζωή, που πεινάνε τον Θεό, που πεινάνε την αλήθεια, που πεινάνε την αξία. Εκεί έξω στην ανθρωπότητα κάνετε ψυχολογίες, κάνετε φιλοσοφίες, κάνετε διαλογισμούς, κάνετε προσευχές, κάνετε τα πάντα, αλλά άκου να δεις, υπάρχει κάτι πολύ σοβαρό. Αυτό που υπαρξιακά πεινάς, λέει ο Χριστός, είναι άρτος επιούσιος, είναι ο άρτος του χρόνου της εδώ ζωής. Η γυναίκα σου, το παιδί σου, τα ενδιαφέροντά σου, η αγάπη στο σώμα σου, όλα σταματάνε στο χρόνο της ζωής εδώ, που σε διδάσκει να τα ζητάς από το Θεό με σεβασμό, να τα ζεις με κύρος, με αξίες. Έξω οι άνθρωποι σήμερα δεν είναι άρρωστοι από ψυχολογία, δεν είναι άρρωστοι από αγνωσία, δεν είναι άρρωστοι από φοβία, δεν είναι άρρωστοι από οικονομία. Ξέρεις από τι είναι? Έχουν έλλειψη από αξίες. Δεν μου επιτρέπεται να πω είναι με άσχημους ορολογίες. Δεν το δίνω εγώ στον εαυτό μου. Ούτε να πω λέξεις που δεν μου ταιριάζουν. Λέω, δεν έχουν αξίες. Ο άνθρωπος όταν δεν έχει αξίες γιατί ζει και πώς ζει και για ποιο λόγο δαπανά τον χρόνο της εδώ ζωής του, ο επιούσιος άρτος του καταστρέφεται και ζει σαν ένα άλογο ζώο, ζει σε χαμηλότερες διαστάσεις. Εκεί όμως ο Χριστός λέει για αυτούς που πεινάνε το εξής: όποιος διψάει, λέει, να πιει από μένα είδωρ ζώων, γιατί η δική μου θα είναι υπάρξη ζωής. Η δική μου ποταμή εκ της κοιλίας αυτού ρεύσωσε ύδατος ζώντος. Η δική μου, λέει, πώς ξεχωρίζουν? Όχι με τα λόγια. Είναι οι υπάρξεις που ξεχύνεται η ζωή έξω. Είδωρ ζών, ζωγόνος ενέργεια. Και οι δικοί μου πώς ξεχωρίζουν, λέει, όταν πεινάνε? Τι πεινάνε? Την δικαιοσύνη. Όταν πεινάνε τι? Λέει για αυτούς τους απαιτητικούς που πεινάνε πολύ. Εσείς, λέει, που πεινάτε, να φάτε τον ουράνιο άρτο, που είναι αυτός που κατεβαίνει από τον ουρανό. Και αυτός είμαι εγώ. Για τους άλλους που ακόμα είναι άγουροι, είναι ανώριμοι, τους διδάσκει τον επιούσιο άρτο, τον επίγειο άρτο, αυτά που είναι η οικογένεια, η χαρά, η ζωή, η υγεία, κατάλαβες, η μάθηση, ό,τι χρειάζεται να στη ζωή είναι άρτος και αυτά, είναι πηγές και αυτά, αλλά σταματάνε στο χώρο και στο χρόνο της εδώ ζωής. Για τους απαιτητικούς λέει άλλο, να διψάς και να πεινάς το είδωρο των ζώων και να διψάς και να πεινάς τον ουράνιον άρτο, αυτό που κατεβαίνει, που είναι η κατανόηση, η ωριμότητά σου, η ταύτισή σου με την θεότητα του Χριστού, η ταύτισή σου, η προσωπική σου σχέση, η ολοκλήρωσή σου. Οι μαθητές προσπαθούσαν να του δώσουν φαγητό και ο Χριστός λέει, κοιτάξτε πίσω σας που έρχονται να μάθουν από εμάς, που ξέχασαν ότι απαγορεύεται να συναντιόνται Ιουδαίοι με... κοιτάξτε πίσω σας να δείτε κάτι που σε 2-3 μέρες που θα μένανε μαζί του το βεβαιώνανε ότι αυτός είναι ο Χριστός, που ακόμα οι Απόστολοι δεν το είχαν βεβαιώσει. Κοιτάξτε να δείτε. Εσείς, λέει, ήρθατε και απολαμβάνετε τον κόπο άλλων, των προφητών άλλων. Οι Απόστολοι, τους βεβαιώνει ο Χριστός, παραλάβατε και απολαμβάνετε τον κόπο άλλων. Τον Χριστό και την παρουσία του Χριστού τον έφεραν εδώ οι μυριάδες ψυχές που αναζητούσαν το Θεό στους αιώνες. Στους αιώνες. Έγινε μια απάντηση. Εσείς, λέει, παραλάβατε και απολαμβάνετε στον κόπο άλλων. Εμείς οι άνθρωποι όλοι παραλάβαμε και απολαμβάνουμε τον κόπο άλλων. Άλλοι κοπίασαν για τα ρούχα μας, άλλοι κοπίασαν για τα σπίτια μας, για τους δρόμους μας, άλλοι κοπίασαν να εφεύρουν την ιατρική μας, τη γλώσσα μας, να νομοθετήσουν. Άλλοι κάνανε πολλά λάθη, παραλάβαμε και καλά και άσχημα, ναι, αλλά απολαύσαμε τον κόπο άλλων και θέλοντας και εμείς αυτό θα παραδώσουμε. Και οι γενιές που θα έρθουν, παρά το ότι συνήθως κατηγορούν νεότερους τους παλαιότερους
και οι παλαιότεροι τους νεότερους, δίνεται μία σκητάλη. Αυτή η σκητάλη παραλαμβάνουμε εμείς τον κόπο των άλλων ξεκούραστα. Εγώ κάθομαι σε μία καρέκλα αυτή τη στιγμή και σου μιλάω. Χρησιμοποιώ μία γλώσσα και σου μιλάω. Αυτά τα παρέλαβα δωρεάν, δεν κοπίασα. Τα ρούχα που φοράμε, κατάλαβε το, την ιατρική μας, την παιδεία μας, την φιλοσοφία, τη θρησκεία μας, την πίστη μας, παραλάβαμε. Και λέει, εσείς παραλάβατε, λέει στους Απόστολους, το πιο εκλεκτό, που ήταν η απάντηση της παρουσίας του Χριστού μέσα στην ανθρωπότητα. Αυτή η παρουσία του Χριστού, ο ίδιος βεβαιώνει και λέει, εγώ έχω το είδωρ το ζών. Εμείς οι άνθρωποι είμαστε υπάρξεις, πηγές ζωής. Αλλά μία πηγή έχει αξία βασιλική αν δεν είναι πηγή ζωής και δεν είναι είδωρ ζών. Ο άνθρωπος που κοινωνεί μυστηριακά δια της πίστεως, της αγάπης, της τοποθετήσεως, της τάσης της ζωής του και παρουσιάζει τον εαυτό του αληθινά εν πνεύματι και αληθεία εμπρός στον Χριστό, ο Χριστός ο ίδιος τον κάνει πηγή ζωής. Κατάλαβες? Λοιπόν, στην προσπάθειά μας αυτή να μιλήσουμε για αυτά, ένεκα του μεγάλου όγκου, το μήνυμα είναι ένα. Εκείνος που πλησιάζει εν πνεύματι και αληθεία τον Χριστό, έχει την βεβαιότητα από τον ίδιο τον Χριστό, όχι από τον Παναγόπλο, ότι θα τον κάνει πηγή ζωής. Και όποιος γίνει πηγή ζωής, οι δυνάμεις της αιωνιότητας, της αθανασίας, του υπέροχου νου, δυνάμεις του ανθρώπου, ο φωτισμός, το καθερέπτισμα, η κάθαρση, η απονέκρωση του χωικού, του χονδροκομμένου ανθρώπου είναι βέβαιη. Και εκεί ξεκινάει η γιορτή της ζωής. Ο άνθρωπος πια είναι τελείως καινούριος. Υπαρξιακά, οντολογικά, φαινομενικά, τον βλέπεις ίδιο. Το πρόσωπο, το καλούπι. Έχει και εκεί αλλαγές, γιατί ο άνθρωπος που έχει πνεύμα το οποίο κοινωνεί αλήθεια και αγάπη Χριστού, υπερέχει, φαίνεται, διακρίνεται. Το μήνυμα είναι το εξής προς όσους άκουσαν όλες τις ομιλίες μου, όσους έχουν μελετήσει τα έργα μου και όσους άκουσαν αυτά τα λίγα για τη Σαμαρίτισσα μόνο σε ατομικό επίπεδο. Το ίδιο συμβαίνει και στη συνύπαρξη. Αν η οντολογική συνύπαρξη παγκοσμίως ή ενός κράτου κινηθεί προς την πνευματική ολοκλήρωση, προς την πνευματική κάθαρση, έχει και ατομικά και σαν κράτος, σαν συνύπαρξη, σαν ανθρωπότητα, έχει την υπόσχεση του ίδιου του Χριστού ότι θα τον κάνει ζωγόνο πηγή ζωής. Εμείς είμαστε πηγές υπάρξεις με όσο το δυνατόν μπορούμε νερό ζωής δικής μας, από το λόγο μας, από την καλή μας τάση, αλλά δεν επαρκεί τόσο όσο θα μας γέμιζε αθανασία. Λοιπόν, κλείνουμε λέγοντας ότι στο πηγάδι η Σαμαρίτισσα αναγνώρισε τις πηγές, είχε την ομολογία του Χριστού, απαντήθηκε το μεγάλο ερώτημα που την χαρακτήρισε και καθόρισε τη συνάντησή της με τον Χριστό. Εμείς έχουμε την βεβαιότητα ότι ο άνθρωπος που θα κινηθεί εν πνεύματι και αληθεία στα αλήθεια, από τον Χριστό ο ίδιος θα γίνει πηγή της ζωής. Ναι. Πολύ ευχαριστώ για αυτά.